δημοσκόπηση της εταιρείας Έτερον, που πραγματοποιήθηκε σχετικά πρόσφατα, μας υποδεικνύει ότι στην ερώτηση «Συμφωνείτε με την άποψη ότι παρά τα προβλήματά της δεν υπάρχει καλύτερο πολίτευμα από την κοινοβουλευτική δημοκρατία», το 56,3% των συμπολιτών μας απαντάει ότι συμφωνεί, ενώ ένα κόμμα, 26,7%, μάλλον συμφωνεί. Σύμφωνα λοιπόν ότι η δημοκρατία είναι το καλύτερο δυνατό πολίτευμα, είναι το 83% των δημοσκοπηθέντων, ενώ διαφαινούντες είναι το 13,3%. Καθησυχαστικό αυτό το αποτέλεσμα. Την ίδια όμως στιγμή, το ποσοστό των ερωτηθέντων που πιστεύει ότι η δημοκρατία στην Ελλάδα λειτουργεί ικανοποιητικά ανέρχεται σε μόλις 29,9%. Εκείνοι δε που είναι δυσαρεστημένοι από τον τρόπο λειτουργίας της δημοκρατίας σε 69,7%. Η εικόνα, επομένως, που διαμορφώνουμε για το ελληνικό πολιτικό σύστημα είναι σαφώς πιο πολύπλοκη από αυτή που παρουσιάζεται, αν λάβουμε υπόψη μας την εμπιστοσύνη που θεωρητικά δείχνουν οι δημοσκοπούμενοι στη δημοκρατία. Αν λάβουμε δε υπόψη μας ότι ένας στους δύο πάνω κάτω ψηφοφόρους δεν πρόκειται να συμμετάσχει στις εκλογές, γιατί προφανώς δεν πιστεύει ότι θα τον βοηθήσουν να αντιμετωπίσει κάποιο πρόβλημα δικό του ή γενικότερα τα προβλήματα που έχει στο μυαλό του, η άσχημη εικόνα επιδεινώνεται. Το ερώτημα το οποίο κάποιος θα έθετε είναι κατά πόσον η ελληνική δημοκρατία, η δημοκρατία στην οποία ζούμε, διατρέχει κινδύνους που θα μπορούσαν να οδηγήσουν σε ένα αυταρχικό καθεστώς, σε μία δημοκρατορία, όπως αλλιώς ονομάζονται τα αυταρχικό καθεστώτα σήμερα. Αυτό που θα ήθελα να επισημάνω, προηγουμένως ακούγοντας τους ομιλητές, μας λένε όλα τα μεγάλα προβλήματα τα οποία έχουμε να αντιμετωπίσουμε, αλλά είναι σαφώς ότι κανένας δεν θεωρεί ότι η δημοκρατία διατρέχει κάποιο κίνδυνο. Θα ήθελα να επιμείνω στο κατά πόσο η δημοκρατία μας μπόρεσε να ανταπεξέλθει στις προκλήσεις των τελευταίων χρόνων. Σε πολιτικούς όρους, ίσως ναι. Αλλά μια δημοκρατία θα πρέπει να επιδείξει ικανότητες να αντιμετωπίσει όχι μόνο τα προβλήματα που αφορούν το πολιτικό σύστημα, αλλά και εκείνα που συνδέονται με την οικονομία και τις κοινωνικές ομάδες, οι οποίες, θα το βάλω σε εισαγωγικά, οι οποίες υποφέρουν. Δεν σημαίνει ότι υποφέρουν κυριολεκτικά, αλλά είναι αυτές οι οποίες θίγονται από την εξέλιξη των οικονομικών και κοινωνικών μεταβλητών. Και στους τομείς αυτούς τους δύο, νομίζω ότι η δημοκρατία μας έδειξε ιδιαίτερη αναποτελεσματικότητα, ιδιαίτερη ανικανότητα να λύσει τα προβλήματα. Η σταθερότητα της δημοκρατίας δεν εξαρτάται μόνο από το οικονομικό επίπεδο ανάπτυξης, αλλά και από την αποδοτικότητα και την νομιμοποίηση του πολιτικού συστήματος. Η αποδοτικότητα δεν είναι τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο από την ικανότητα εκπλήρωσης των θεμελιωδών λειτουργιών του κυβερνητικού συστήματος με τρόπο που να εκφράζει τις προσδοκίες πλειοψηφίας του πληθυσμού, αλλά και των ισχυρών ομάδων συμφερόντων. Η δε νομιμοποίηση εξαρτάται από την αντιμετώπιση των δομικών συγκρούσεων που προκαλούν ρήγματα στα εκάστοτε κοινωνικά συστήματα, καθώς και η πολιτική ενσωμάτωση, η ικανότητα πολιτικής ενσωμάτωσης των μεσαίων και κατώτερων στρωμάτων. Θα πρέπει το πολιτικό σύστημα να δίνει λύσεις σε προβλήματα και να σέβεται όσους ζουν στη χώρα αυτή. Αν δεν συμβεί κάτι τέτοιο, αν δηλαδή δεν αλλάξουν οι όροι του παιχνιδιού, τότε φοβάμαι ότι σε ένα ορατό μέλλον κάποιος θα βρεθεί για να εκμεταλλευτεί τις αδυναμίες της ελληνικής δημοκρατίας.